Στις 13 Οκτωβρίου το 1972 συνέβη ένα τραγικό δυστύχημα στις Άνδης και πίσω μας έχουμε το μουσείο. Είχαμε την πτήση 571 της Ουρουγουανής αεροπορίας, η οποία μετέφερε 45 ανθρώπους, από τους οποίους είχαμε μόνο 16 επιζήσαντες, οι οποίοι κατάφεραν να επιβιώσουν επί 72 μέρες σε πολύ άσχημες συνθήκες, παγωμένες συνθήκες στην οροσειρά των Άνδεων. Πάμε λοιπόν να μάθουμε περισσότερο για αυτό το ζήτημα. Την Παρασκευή 13 του Οκτώβρη 1972, ένα Ουρουγουανό αεροπλανοφόρο Fairchild 227 με επιβάτες μια ομάδα ράγκμπι συνετρίβει στις Άνδης. Η είσοδος στο μουσείο κοστίζει $8. Αυτή ήταν η αρχή μιας από τις πλέον αξιοσημείωτες ιστορίες επιβίωσης στα χρονικά. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν πληροφορίες και στα ελληνικά. Είναι πλήρως προετοιμασμένοι λοιπόν για να μας υποδεχτούν με καλωσόρισμα στα ελληνικά. Μας ρώτησαν από πού είμαστε και είπαμε από Ελλάδα. Έτσι λοιπόν, όλες οι πληροφορίες εδώ είναι γραμμένες στα ελληνικά. Hace 10 días que estamos caminando. Tengo un amigo herido arriba. En el avión quedaron 14 personas heridas. Tenemos que salir rápido de aquí y no sabemos cómo. Αρχικά, 32 άτομα κατάφεραν να επιβιώσουν από τη συντριβή σε μία από τις υψηλότερες οροσειρές στον κόσμο. Αρκετοί από αυτούς ήταν σοβαρά τραυματισμένοι. Στα 4.000 μέτρα πάνω από το επίπεδο της θάλασσας, χωρίς κατάλληλο ρουχισμό αλλά ούτε και τρόφιμα, περιτριγυρισμένοι από βουνά και παγιδευμένοι, κινδύνευαν να πεθάνουν από τις εξαιρετικά χαμηλές θερμοκρασίες. Οι περιορισμένες προμήθειές τους, που αποτελούνταν από μερικά γλυκά, μερικές κονσέρβες φαγητού και από κάνα δυο μπουκάλια αλκοολούχων ποτών, εξαντλήθηκαν γρήγορα. Για 10 ολόκληρες μέρες περίμεναν να διασωθούν. Έπειτα άκουσαν από το μικρό ασύρματο τσέπης ότι η έρευνα προς την αναζήτησή τους είχε ακυρωθεί. Στις 29 Οκτωβρίου του 1972, μιλάμε για 16 μέρες μετά τη συντριβή του σκάφους, έχουμε μια χιονοστιβάδα που καλύπτει πλήρως το σκάφος και τους επιβάτες που βρίσκονταν μέσα σε αυτό. Δυστυχώς, 8 από αυτούς χάσαν τη ζωή τους λόγω ασφυξίας. Είχε μείνει μόνο ένας με τη δυνατότητα να κινηθεί και άρχισε να σκάβει για να μπορέσει να εξεθάψει τους ανθρώπους οι οποίοι είχαν καλυφθεί πλήρως από το χιόνι και στη συνέχεια αυτοί οι οποίοι κατάφεραν να βγουν από το χιόνι για να επιβιώσουν και να μην πάθουν υποθερμία, χτυπούσαν ο ένας τον άλλον καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας, κάτι που τους επέτρεψε να επιβιώσουν. Εδώ μπορούμε να δούμε μία αναπαράσταση για το πώς ξεκουράζονταν οι άνθρωποι μέσα στο αεροπλάνο, το οποίο είχε 40 μοίρες κλείσει. Από τους 45 επιβάτες και τα μέλη του πληρώματος, τελικά μόνο 16 κατάφεραν να επιβιώσουν. Για να αντέξουν τα ακραία καιρικά φαινόμενα και τις θερμοκρασίες κάτω των μείον 30 βαθμών Κελσίου, πολλά πράγματα χρειάστηκε να επανεφευρεθούν. Για παράδειγμα, παρά τις χαμηλές θερμοκρασίες, έμαθαν πώς να παράγουν νερό από χιόνι. Εδώ βλέπουμε μια κατασκευή που έφτιαξαν οι επιζήσαντες για να μπορέσουν να έχουν νερό. Χρησιμοποίησαν ένα τμήμα το οποίο είναι από αλουμίνιο, από το κάθισμά τους, πάνω στο οποίο τοποθετούσαν πάγο, ο οποίος έλειωνε και περνούσε μέσα σε ένα μπουκάλι. Χρησιμοποίησαν τα υφάσματα των θέσεων του αεροπλάνου ως παπλώματα. Το πλέον κρίσιμο θέμα ήταν το πώς να αντιμετωπίσουν την έλλειψη τροφής. Αυτό τους εξανάγκασε να πάρουν μια πολύ σκληρή, δύσκολη και αμφιλεγόμενη απόφαση. Ανεβαίνοντας τον πάνω όροφο, βλέπουμε έναν πίνακα με το χρονοδιάγραμμα που μας δείχνει τα γεγονότα που έλαβαν χώρα από τη στιγμή που συνετρίβει το αεροσκάφος μέχρι τη μέρα που διασώθηκαν. Βλέπουμε ότι τη 10η μέρα συζητήθηκε το θέμα του φαγητού και αποφάσισαν οι άνθρωποι να χρησιμοποιήσουν ως τροφή τα πτώματα των νεκρών συνεπιβατών τους ώστε να παραμείνουν στη ζωή. Καθώς ο Ρόι Χάρλι προσπαθούσε να συνδέσει το ραδιοπομπό, ο Βυζαντίν ανακάλυψε μονοτικό υλικό στην ουρά του αεροπλάνου. Αποφάσισαν να το χρησιμοποιήσουν για να φτιάξουν έναν υπνόσακο, τον οποίο έραψαν με χάλκινο σύρμα από τους κινητήρες, ώστε να τους βοηθήσει στην τελική αποστολή διάσωσης. Στις 12 Δεκεμβρίου 1972, 62 ημέρες μετά το ατύχημα, ο Ρομπέρτο Κανέσα, ο Φερνάντο Παράδο και ο Αντώνιο Βυζαντίν ξεκίνησαν την τελευταία τους αποστολή. Με θάρρος και αποφασιστικότητα ανέλαβαν αυτό το φαινομενικά αδύνατο έργο. Τις νύχτες τους προστάτευε ένας αυτοσχέδιος υπνόσακος που είχαν κατασκευάσει. Μετά από 3 ημέρες δύσκολης και επικίνδυνης πορείας, έφτασαν στην κορυφή του τείχους που τους χώριζε από τη σωτηρία. Όμως, αντί να δουν ελπίδα, βρέθηκαν περικυκλωμένοι από βουνά και χιόνια. Η απόγνωση ήταν μεγάλη. Ο Κανέσα, κοιτάζοντας προς την Ανατολή, είδε μία γραμμή στον ορίζοντα που πίστευε ότι ήταν δρόμος. Ωστόσο, μετά από συζήτηση, ο Φερνάντο και ο Ρομπέρτο αποφάσισαν να συνεχίσουν προς τη δύση, προς τη Χιλή, καθώς ήταν η μόνη κατεύθυνση με σαφή προορισμό. Έτσι, απέφυγαν να σπαταλήσουν ενέργεια και φαγητό και να απογοητεύσουν τους 13 συντρόφους που είχαν αφήσει πίσω στην άτρακτο.
Για να διατηρήσουν τους περιορισμένους τους πόρους, αποφάσισαν να στείλουν πίσω τον Αντώνιο στην Άτρακτο. Εκείνος επέστρεψε σε μόλις 45 λεπτά. Όταν οι άλλοι επιζώντες τον είδαν να πλησιάζει μόνος του, νόμισαν ότι οι δύο σύντροφοί του είχαν πεθάνει. Τρεις από τους επιζήσαντες αποφασίσουν να φύγουν για να φέρουν βοήθεια. Δυστυχώς, τις πρώτες φορές δεν τα καταφέρνουν, το χιόνι απεδείχθη απροσπέλαστο. Ωστόσο, την 60η ημέρα φεύγουν για την τελευταία τους προσπάθεια, η οποία μετά από 11 ημέρες ήταν επιτυχής. Έρχονται 3 ελικόπτερα τα οποία καταφέρουν να διασώσουν τους ανθρώπους οι οποίοι είχαν επιβιώσει. Στο τέλος ήταν 16 αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι κατάφεραν λοιπόν να ζήσουν υπό αυτές τις τραγικές και βάρβαρες συνθήκες για 72 ημέρες. Μετά από εξαντλητική πεζοπορία 10 ημερών, κάτω από ακραίες συνθήκες, συνάντησαν ένα βοσκό και το κοπάδι του. Αυτός ο άνδρας οδήγησε για 8 συνεχόμενες ώρες προς το πλησιέστερο αστυνομικό τμήμα για να κάνει τη σχετική αναφορά, καθώς και για να ζητήσει βοήθεια. Η άμεση ανταπόκρισή του καθώς και η ευγενική του συμπεριφορά έβαλε τέλος στις 72 μέρες τρόμου, πόνου, πείνας και απελπισίας, αλλά επίσης έφερε την ελπίδα για ένα λαμπρότερο μέλλον.